τώρα βρισκόμαστε πια στα πηγάδια. Είπαμε ότι το χωριό αναγκάστηκαν οι κάτοικοι να κατέβουν πιο κάτω λόγω της έλλειψης νερού. Από εδώ όμως ήταν που πίνανε, που ποτίζανε τα ζώα τους, που πλένανε τα πάντα. Ναι. Πείτε μου λοιπόν για αυτά τα πηγάδια. Βρισκόμαστε στη θέση πηγάδια, τα οποία είναι, εδώ που βρισκόμαστε ακριβώς πίσω μας, είναι το πηγάδι το οποίο το διεκδικούσαν σαν ιδιοκτησία οι Ριζέοι. Το κάτω το άλλο το πηγάδι που είναι κάτω μπροστά μας, προς τα κάτω, το λέγαμε το πηγάδι του Παπά. Και το άλλο το πηγάδι που είναι προς την εκκλησία, προς Ανατολάς από μας, ήταν της εκκλησίας. 3 πηγάδια. Εδώ πίσω μας ήταν ένα πηγαδάκι μικρό, επίπεδο με το έδαφος. Εκεί μάζευαν τα νερά από τα ρέματα, όταν έβρεχε το χειμώνα δεν είχε πάντα νερό, και εκεί μαζεύονταν οι γυναίκες, έπλαιναν τα ρούχα και κουτσομπόλευαν. Υπήρχε και τότε κοινωνική κριτική, Ναι. Ονομάζονταν αυτό μπασαδίμα, το έλεγαν έτσι οι γυναίκες. Λοιπόν, από αυτό το πηγάδι πολλές φορές πίναμε κιόλας νερό. Εκτός από το άλλο πέρα που είπαμε, που λέγαμε το πηγάδι το πέρα που είναι στο λάκκο, πολλές φορές πίναμε και από αυτό το νερό. Ήταν καθαρό το νερό αυτό. Λοιπόν, εδώ κάτω μετά να πω και για το οροπέδιο, ένα καμπίσκος μικρός, το οποίο λέγονταν κοκκινηγής. Εκεί εδώ καλλιεργούσαν παλιά και καλαμπόκια, βρίζες, σιτάρια, αμπέλια είχαν, σικές, καρυδιές, κερασές, όλο αυτό μέχρι πέρα προς τον Ελαιώνα και πίσω από τον Αγιάννη από την εκκλησία, γύρω από εδώ μέχρι πέρα, νταϊμάτες και μέχρι πέρα στο αμπέλι της που λέμε τα αμπέλια πέρα. Εδώ να το πιο δεξιά προς τη Λούτσα. Απάνω όπως είμαστε και προς το δυτικό μέρος του χωριού, έτσι όπως απεικονίζεται τώρα το χωριό, στο δυτικό μέρος επάνω η κορυφή λέγεται Μάλια. Εκεί το 1941 το φθινόπωρο, μετά από τους Ιταλούς, ήρθαν και εγκαταστάθηκαν οι Γερμανοί. Εκεί τοποθέτησαν τα ραντάρ, τα οποία αν κανείς πάει εκεί πέρα φαίνεται, αν έχει τηλεσκόπιο, φαίνεται η Ιταλία. Τόσο πολύ δηλαδή εκείνο το υψόμετρο από εκεί. Το είχαν επιλέξει το καλύτερο σημείο οι Γερμανοί για να πιάνουν το ραντάρ όλα τα εχθρικά αεροπλάνα. Το αεροδρόμιο ήταν ανατολικά από εδώ, πάει ο δρόμος στη διασταύρωση μεταξύ Πάργας, πάει για Πάργα, πάει και η Αγγλική, Πρέβεζα. Για πείτε μου εδώ για να ξαναγυρίσουμε στα πηγάδια, πόσες οικογένειες ήταν αυτές που μπορούσαν να εξυπηρετηθούν? Εδώ όλο το χωριό εξυπηρετούνταν από εδώ. Τότε ήταν, άλλος λέει 300 οικογένειες, άλλος λέει 800, άλλος λέει ο κύριος Γρηγόρης είπε 1300. Εγώ κατά τη γνώμη μου δεν θα συμφωνήσω για 1300 γιατί είναι πολλές μου φαίνονται οι οικογένειες. Γύρω στις 300 από ό,τι μου είχε πει και εμένα ο γέροντας αυτός που είπε γρηγορότερα ο Γρηγόρης εδώ, ο Καπέτσης, που του είχε πει κάποιος Τσίλι Ράμος, ο οποίος ήταν 93 χρόνια. Ο Καπέτσης ήταν 15 λέει και μου είχε πει για το χωριό. Σχετικά ας πούμε πόσο ήταν ο πληθυσμός, με τι ασχολούνταν οι κάτοικοι. Οι γυναίκες στους επιτοπλίστων δούλευαν περισσότερο από τους άντρες εδώ. Και το καλοκαίρι εμένα ξέρετε τι μου λέγανε, ότι επειδή τότε δεν είχαν ψυγεία και τα φρούτα τα μαζεύανε κατευθείαν από τα δέντρα, τα ρίχνανε μέσα στα πηγάδια, παγώνανε. Ισχύει αυτό? Όχι, εδώ για το χωριό μας όχι. Όχι, δεν γίνονται. Γιατί? Δεν ξέρω γιατί. Δεν είχανε φρούτα? Είχανε φρούτα. Είχανε και αχλάδια και σταφύλια και σίκα και κεράσια, με τις εποχές βέβαια, ανάλογα με τις εποχές. Είχαν, ειδικότερα πιο παλιά, που δεν τα προλάβαμε εμείς τόσο η ηλικία η δική μας οι νέοι, είχαν πολλά αμπέλια. Κάποιος έλεγε μια γιαγιά, κάποια συγγένεια, ο Γρηγόρ Μάρκος, η Λιάμπο, ότι ο Τότης το έσπασε ένα βαρέλι και το ρέμα από εκεί που φαίνεται που πάμε για το τσιγάρι έφυγε το ρέμα και έπαιζε στέρλια. Κάπου να πούμε 100 μέτρα, ξέρω εγώ, 150 μέτρα. Φανταστείτε πόσο ήταν, ναι. Πολύ κρασί. Δηλαδή βγάζανε, ασχολούνταν με τα κρασιά ο κόσμος. Και πουλούσαν δηλαδή και κρασιά. Κτηνοτροφία είχαν οπωσδήποτε. Αρκετή μεγάλη κτηνοτροφία. Ζωή βέβαια, πολύ σκληρή ζωή. Μισό λεπτό, γιατί κάποιος φωνάζει. Για πείτε μας τι ξεχάσαμε. Για τη Ρίγανη. Ναι. Να το πούμε. Να το πούμε και για τη Ρίγανη.
Λοιπόν, και ρίγανη μάζευε ο κόσμος. Και πήγαινε και στην Παραμπιά κάθε Σάββατο, πουλούσε ρίγανη. Μέχρι και μιλόκοκα πουλούσαν ο κόσμος, το Λάποβο που γίνεται ένα πανηγύρι, εμποροζωοπανήγυρι τη λέγαμε στην Παραμπιά, για να βγάλει 5 δραχμές για να πάρει ένα ζευγάρι παπούτσια, ένα ζευγάρι πανταλόνια για το χειμώνα. Ή για τα παιδιά του να εξοικονομήσει 5 δραχμές τότε, να πάρει κάτι, να πάει 5 καραμέλες στα παιδιά του. Φτώχεια και μιζέρια. Δρόμος δεν υπήρχε, ημιονόδρομος. Ανέβαινα με τάλογα, κραπ παρακρούπου, καβάλα με τα πόδια, καβάλα οι άνδρες, πεζές οι γυναίκες. Πεζοπορία. Γιατί αυτό έτσι ήταν. Και δεν πιστεύω δεν με διαψεύδει κανείς αυτό, γιατί έτσι γινόταν. Το έχουμε δει, ναι. Έτσι. Λοιπόν, οι γυναίκες και φορτωμένες και με βαρέλα από κάτω από το... ναι, όπως ήταν η βαρέλα γλυόρατα η κυρία εδώ, και να τη φέρει από κάτω τη βαρέλα με νερό για να τη φέρει να την πιούμε εδώ. Ή και με καλαμπόκι ή και με αλεύρι. Να φέρω τα στάχια από κάτω, το καλαμπόκι, το στάχι. Όπως το θερίζανε, το ξεφλάμανε εδώ, το στουμπάγαμανε εδώ, το λιάζανε εδώ και το πέρανε, το πηγαίνανε κάτω στο μήλο, το φέρανε, το ζυμώνανε εδώ, το πέρανε από εδώ και το τρώγανε πάλι στον κάμπο κάτω, γιατί εκεί δούλευαν. Ταλαιπωρία. Λοιπόν, αυτό ήταν το χωριό. Είχε βέβαια αυτό το κλίμα το οποίο σήμερα απολαμβάνουμε και εμείς σήμερα, αυτή τη στιγμή. Πολύ ωραίο κλίμα. Πόσους βαθμούς διαφορά μπορεί να έχει? Από... 2 με 3 από κάτω. Και παραπάνω μπορεί να έχει. Και 5. Ναι, αν έχει κάτω 30, εδώ γύρω στους 25. Αν έχει 25, 20. Έχει αεράκι, πάντα. Αν είχε μία πηγή, μία βρύση, δεν θα είχε φύγει το χωριό από εδώ. Και ένας δρόμος σαν αυτόν, γιατί είδατε τον δρόμο που ήρθατε, είναι χωριά εδώ στην Ήπειρο ή και δεν ξέρω αλλού, και είναι και όλα στην Πελοπόννησο, παρότι είναι ανεπτυγμένη η περιοχή της Ελλάδας, που κατοικούνται χωριά και δεν έχουν τέτοιο δρόμο που έχουμε εκεί που έχουμε βγάλει. Τέλειο, σε ορισμένα σημεία, κάτι διαπλατήσεις, να μην... Υποδομές. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε. Παρακαλώ. Να είστε καλά. Να είστε κι εσείς καλά. Έχουμε πάντα να είστε άξιοι για να αναδεικνύετε ορισμένα τοπία τα οποία είναι κρυφά. Και αξίζουν τον κόπο. Και αξίζουν τον κόπο. Porque
Άιντε πουλάκι, ωρε πουλχα, ωρε πουλχα στο κουβάκι, ωρε πάει το πουλάκι, ωρε το πουλάκι πάει στα ξένα. Άιντε και το είχα αμάθει, ημένω το καημένο, μωρέ πάει το πουλάκι, μωρέ το πουλάκι πάει στα ξένα. Άιντε το ταΐζαμε, μωρέ με μόσχο το καημένο, μωρέ πάει το πουλάκι, μωρέ το πουλάκι πάει στα ξένα. Άιντε στους κάμπους άρμε, ελύσει το καημένο, μωρέ πάει το πουλάκι, μωρέ το πουλάκι πάει στα ξένα. Άιντε πουλάκι πουλχα, ωρε πουλχα το καημένο, ωρε πάει το πουλάκι, ωρε το πουλάκι πάει στα ξένα.
κλείσανε στο σούλι στα πηγάδια, στο σούλι στα πηγάδια. Ορτωμά ήταν τα λίπα σαν τα λοτουμπέλη και κατά λοτουμπέλη και γεκά. Λίγο παιδιά, λίγο παιδιά. Άντε Γιώργο Θεό με το κλαρίνο σου. Το τρίτο το καλύτερο του ποτσάρι του Μάρκου του, ποτσάρι του Μάρκου. Ότι πάτε και σαν αλίπασα τι πάτε και σπάσα από τι πάτε και σπάσα μου. Εδώ το σου λίτο κακό σου, λίτο κακό σου, όλοι σου, λίτο κακό σου, όλοι. Όπως πόλεμα η Τσαβέλενα και αδελφοί μου η Λένη και αδελφοί μου η Λένη. Δεν μπορώ να βρω δυο μάτια παραπάνω, δυο μάτια παραπάνω, κι αυτά θα ζουν ουρλάφωνο. Ένα θερμό χειροκρότημα για το χωριστικό του Παγκρατίου, του Ραξίδη. Θα είναι καλά και του χρόνου.
Για το πλύσιμο των χοντρών μάλινων ρούχων πήγαιναν συνήθως σε ποτάμια, πηγές, ηρέματα, όπου υπήρχε άφθονο νερό, αλλά και μέρος για το πλύσιμο και κοπάνισμα των ρούχων. Πρώτα τα αφήνανε να μουλιάσουν μέσα στο νερό, μετά τραβώντας τη μία άκρη τα κοπάνιζαν σε επίπεδο μέρος με τον κόπανο και διπλώνοντάς το λίγο-λίγο συνέχιζαν να τα χτυπούν ώστε να κοπανίσουν όλο το ρούχο για να φύγουν οι βρωμιές. Τέλος, τα ξεπλένανε με άφθονα νερό. Ο κόπανος που χρησιμοποιούσαν ήταν ένα ξύλο μήκους 70 εκατοστών, το μισό ήταν φαρδί για να χτυπά τα ρούχα και το υπόλοιπο κατέληγε πιο λεπτό και κυκλικό για να πιάνεται με το χέρι. Η κουραστική αυτή διαδικασία απαιτούσε και χρόνο και κόπο και όντας μια ομαδική εργασία, απαιτεί διάλειμμα για φαΐ και δροσερό νερό. Το άπλωμα γίνονταν στα κλαδιά των θάμνων, ώσπου τα ρούχα να στραγγίσουν καλά ή να στεγνώσουν και το απόγευμα ή το βράδυ επέστρεφαν στο σπίτι.
εκεί αριστερά μας είναι από το σύλλογο του Στέλνη, μπορεί να πάει να πάρει. Είναι από τις γυναίκες του συλλόγου. Ευχαριστούμε πολύ. Πουτάκης να πούμε, μπουδίζει να το μετακινήσει. Το έχει η Βίκη. Τα έχει δει. Γεια σου ρε Νίκη Παπαγεωργίου με τα τραγούδια σου.
Χατζηγιώργο, Πέλο, κλαρίνωση.
πόνεσαι για το χωριό και τούτο καλοκαίρι. Παρέθηκα μου ρε παιδιά, κοίσταξε με, κοίσταξε με. Στα δόλια μου καρδιά, θα έρθει η ώρα η γλυκιά, για να πάμε στο χωριό, όπου χρόνια λαχταρώ. Πόνεσαι για το χωριό, για όλους τους δικούς μου. Θα πάω να δω τα αδέλφια μου, να δω τους συγγενείς μου. Μα στα δόλια μου καρδιά, θα έρθει η ώρα η γλυκιά, για να πάμε στο χωριό, όπου χρόνια λαχταρώ. Στο κάλλι πυροταρωστή σας να κάνε ένα φαγιάνο, ως την άντρη στο τραπέζο, το τραπέζο, μπορεί να πεθάνω, μπορεί το γαζακά, αριόργα μέλη, το γαζακά, καρόφρεμένη. Βόρκα πέσω, βόρκα πέσω, όπως όμοι μικρό κι αν είσαι, ορνεχίστο, ορίτια όρπα και δεν παραπονείσαι, ωρε μάνωσακά, ας την γραμμίσω, πως θυμάσαι, ωρε μονάκι σου. Βόρκα πέσω, βόρκα πέσω, φοποχίστο, το κρυώνερι, ορεχίστο, κορίτσια όμορφα που είναι η κασανέλη, ο γαζακά, αριόργα μέλη, ο γαζακά, καρόφρεμένη. Αν και με πήρα, με μου κάνα την τύχη, σ' αυτή τη ρουγαμία, φύσιος που να γίνεις νύχη, ωρε δεν περνάω, ωρε μονάχη μου, θα έχω και την αδέρφη μου.
στεμένο μου πουλί, μικρό μου χέλι, τον ήμορεξε μου, μικρό μου χέλι δόνι. Ξενιτιά σε χαίρετε και εγώ έχω τον καημό σου, μωρέ ξένε μου, και εγώ έχω τον καημό σου. Μωρέ να σου στείλω ξένε μου αυτούς τα ξένα που σε μωρέ ξένε μου, αυτούς τα ξένα που σε. Μωρέ σου στέλνω μήλο σε πετέ, τη δόνη μάρα μοιάζει μωρέ ξένε μου, τη δόνη μάρα μοιάζει. Μωρέ σου στέλνω και το δάκρυ μου σε δάκρυ σώμα, δίνει μωρέ ξένε μου σε δάκρυ σώμα. Το μάτρι μου ήταν καυτό και καίει το μαντήλι, μωρέ ξένε μου, και καίει το μαντήλι. Όμως κύριε Μάρκου, κάτι έχετε γράψει. Τι ακριβώς είναι αυτό που κρατάτε? Αυτό είναι ένα στιχάκι να καλωσορίσω εσάς και την παρέα η οποία προσφέρατε στο χωριό μας σήμερα αυτή την προβολή
για να βλέπει ο κόσμος και να μας μάθει ποιο είναι το χωριό των Παγκράτη. Λοιπόν, καλώς ορίσατε την TV της Άρτας στο Γεφύρι. Εσείς μας προτιμήσατε να έρθει στο πανηγύρι. Καλώς έκανατε παιδιά και ήρθατε στον Αγιάννη να διαφημίσετε το χωριό, να βγούμε στο Σεριάνι. Εδώ σε τούτο το χωριό πέτρα να μην ραγίσει. Το χτίσανε οι παππούδες μας, Τούρκος να μην πατήσει. Εδώ τα νιάτα πέρασα, ξυπόλυτος με φίδια, λίγο μπομπότα για ψωμί και γάλα από τα γίδια. Σαν αποθάνω βάλτε με εκεί στη ράχια πάνω, για να γλαντεύω το χωριό τον πόνο να ξεκάνω. Για δέσε τούτο το χωριό, στα κρέκουρα χτισμένο, όλοι το εγκαταλείψανε και στέκει μαραμένο. Μεγάλο το παράπονο, φύγατα στα κέντρα τα μεγάλα, εγώ δεν σας μεγάλωσα με μέλι και μεγάλα. Τώρα που μεγαλώσατε φύγατε σε άλλα μέρη και εμένα με ξεχάσατε, δεν στείλατε χαπέρι. Εδώ που γεννηθήκαμε ποτέ να μην ξεχάσετε, μονάχα να ερευνήσετε τις ρίζες σας να ψάξετε. Μην το ξεχάσεις το χωριό, το καθαρό αέρα, εδώ λαλούνε τα πουλιά, εδώ το λέει φλογέρα. Μπράβο κύριε Μάρκου, να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ εσάς και το συνεργείο σας και εύχομαι πάντα ανώτερα σε όλη την Ελλάδα. Ευχαριστούμε πολύ, να είστε καλά, ευχαριστούμε. Και εδώ κυρίες και κύριοι, άλλη μια εκπομπή, τα μονοπάτια της παράδοσης έφτασαν στο τέλος. Κύριε Πρόεδρε, έλα να χαιρετήσουμε τον κόσμο. Να μου δώσετε και ένα βιβλίο. Να σου δώσω και το βιβλίο αυτό. Έχει την ιστορία. Έχει την ιστορία του τόπου, της κατοχής, τον εμφύλιο πόλεμο και τα γενικά ιστορικά γεγονότα που έχουν συμβεί στο νομό Θεσπρωτείας. Να σε καλά, σε ευχαριστούμε πολύ. Έλα Πρόεδρε, να πούμε ένα γεια στον κόσμο. Να πούμε ένα γεια στον κόσμο, να τον ευχαριστήσουμε, να είναι πάντα δίπλα μας, γιατί αυτό κρατάει μας ζωηρεύει, μας δίνει δύναμη. Να σκεφτόμαστε πάντα την παράδοση, τον τόπο αυτό, όπως είπε και ο κύριος Γρηγόρης που κοντεύει στα 90 χρονών. Να είμαστε εμείς είμαστε οι ενεργοί εκείνοι που θέλουμε να τους προκαλέσουμε και αυτοί μας δίνουν πάντα τη δύναμη με την παρουσία τους. Ευχαριστώ πολύ και το κανάλι σας, να είναι πάντα άξιο, δυνατό, να συμμετέχει πάντα σε αυτές τις εκδηλώσεις. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και εσάς που μείνατε και σήμερα κοντά μας. Γεια σας από το πανέμορφο Παγκράτη και τους πολύ φιλόξενους ανθρώπους. Γεια σας.